Η Αθήνα, μάτια νισταγμένης κουκουβάγιας, Αθηνάς, ξεπλυμμένος ουρανός του Τρίπιου Παρθενώνα. Αθήνα, ο πυρετός των αέριδων με πανοπλίες τσίγκινες του Αρημάνιου, υπότι μερακλή του πύργου της Οδού Αιώλου. Η Αθήνα του Ερωτόφυλλου, γεμάτη βασιλιάδες της Αποκριάς. Η Αθήνα μιας νύχτας με αστραπές όταν κρεμάστηκε ο μισάνθρωπος. Αθήνα του Ερμαφρόδιτου, του Περικλή Ομορφόπουλου, της αποκοιμισμένης με νυχτικό μαρμάρινο, λίγο σκισμένο, διάφανο, ώστε να φαίνεται ποια είναι από κάτω. Πουλιά, στο Μάρκο και στη ζωή. Τι είναι τα βήματα που ακούω πυκνά σαν να περνάει στρατός τη νύχτα? Τι είναι κάτι παράξενες φωνές σαν να μας δίνουν προσταγές? Δεν είναι τίποτα, παιδί μου. Είναι ο άνεμος μες στα πανιά. Είναι η βροχή στα κεραμίδια. Κοιμήσου και αύριο θα δεις στο πέλαγος να φέγγουν τα νησιά. Τι είναι τα χτυπήματα που ακούω αδιάκοπα στα παραθύρια, σαν να θέλαν να μπουνε μέσα χιλιάδες άγρια πουλιά? Είναι τα κύματα που ακούς, παιδί μου, που έρχονται από πέρα, είναι τ' άλογα του Κυρβοριά. Κοιμήσου κι αύριο θα δεις το πέλαγος σπαρμένο για σεμιά. Τι είναι τα φώτα εκείνα μακριά που τρέμουν σαν αστέρια? Πες μου το όνομα, πατέρα του μεγάλου καραβιού. Δεν έχει όνομα, παιδί μου, το πλοίο αυτό που ταξιδεύει αόρατο χωρίς πανιά. Κοιμήσου τώρα και σ' ακούνε στον κόσμο πέρα και θρηνούν. Πατέρα, μη μ' αφήνεις μόνο, γιατί ραγίζουν τα παράθυρα και ορμάνε μέσα τα πουλιά που φτερουγίζουνε χωρίς φτερά.
το φάντασμα. Εσύ που με ονειρεύτηκες όταν δε ζούσα πια, εσύ που με φαντάστηκες πριν να με δουν τα μάτια σου, εσύ που με αγκάλιασες χωρίς να υπάρχω ακόμα, για το χατήρι σου, σαν τον καπνό, θα γεννηθώ μια μέρα, γυναίκα που αγαπώ. Μη με ρωτάς αν είμαι εγώ αυτός που σου ταξαν κι πέρα. Μη μου ζητάς ταυτότητα, μητέρα και πατέρα. Μη μου ζητάς τα μέτρα μου, το σόι, το επάγγελμά μου. Σαν τον καπνό θα σκορπιστώ στο πρώτο ερώτημά σου, γυναίκα που αγαπώ. Στα τζάμια επάνω η βροχή χαράζει το όνομά μου. Η χώρα μου με αυτήν εδώ δεν έχει γνωριμία. Το κλίμα είναι ανυπόφορο και λέγεται αμαρτία. Είναι καπνός τα σπίτια της και οι δρόμοι μια οπτασία, γυναίκα που αγαπώ. Εσύ που με εμπιστεύτηκες με τόση αυτοθυσία, εσύ που δεν μ' αρνήθηκες μες στη δοκιμασία, μη μου μιλάς για το Θεό και για την ευτυχία. Είναι καπνός τα χέρια μου και ανύπαρκτη η πνοή μου, γυναίκα που αγαπώ. Είμαι ένα γράμμα που έλαβες μετά την καταιγίδα. Είμαι το ανατρίχιασμα του ιδανικού ερωτά σου. Είμαι ένα ψέμα αληθινό ενός μεγάλου άγνωστου. Είμαι ο καπνός που έπλασε ο πόθος της καρδιάς σου. Γυναίκα που αγαπώ, είμαι το φάντασμά σου. Αγάπαμε, ώσπου να σταματήσει να γυρίζει η γη γύρω από τον εαυτό της. Αγάπαμε, ώσπου να σβήσουν ο ήλιος και η σελήνη. Αγάπαμε, ώσπου να φύγουν τα άστρα από το στερέωμα και να χαθούν οι γαλαξίες από το σύμπαν. Αγάπαμε, ώσπου να τελειώσει ο χρόνος και να ταφούν μες στην καρδιά σου όλα τα δευτερόλεπτα. Από τον ήλιο το δίμιο μιας πράσινης σκέψης. Έκπληξη. Δεσπόζει στο λόφο της καρδιάς η ιδέα ότι θα είμαστε για πάντοτε κλεισμένοι εδώ. Γι' αυτό παράγγειλα να'ρθει ο κλειδαράς, να'ρθει αυτός ο μασκαράς, να χτίσει τον άνεμο και τη βροχή επάνω στη σκεπή. Παράγγειλα να'ρθει μια ράφτρα με βελόνα και κλωστή, να ράψει εμένα στο κρεβάτι μου, τη μύγα στο ταβάνι, τη λάμπα στο χαρτί, τα λόγια μες στο στόμα και του ήλιου την αντάβια στα πυρόξανθα μαλλιά της.
αντίθετα στο ρεύμα. Θέλω να φαγωθώ από ένα σαρκοβόρο τροπικό φυτό, ψελίζοντας μια σολομανική. Θέλω να σε δω βαθιά στα μάτια, έλεος να σου πω, σταμάτα, και ας λουστώ για δεύτερη φορά στο καταράκτη Νιαγάρα. Θέλω να αναμετρηθώ με τη σκιά που πάντοτε σε ακολουθεί. Να αρμενήσω με λευκά πανιά στην Ευρώπη με τα συνδικάτα. Θέλω να αναλυφθώ στα εγκουράνια, να μην σε ξανασκεφτώ ποτέ μου, να κάτσω δίπλα στον Αρχάγγελο, να διαβάζομαι φτηνά δωμάτια. Οι αλυσίδες των μεταναστών στο κέντρο, οι πόρνες, μέρα μεσημέρι, ούτε ένας Έλληνας πουθενά. Η στρατιά των Αθρέων έχει καταλάβει την περιοχή κάτω από την Ομόνια. Ακούγεται καλή λία για τους λευκοχρυσαυγίτες μιας γενικευμένης ανομβρίας με επίχρυσα σύννεφα, επίχρυσα από βορρά, νότο, δύση και ανατολή, όπως πάντα. Η τιμωρία των μάγων. Πες μας, πού πήγε ο Αύγουστος με τα καμπαναριά του, το γέλιο σου που γέμιζε το σπίτι μας βροχή. Τώρα μας δείχνει ο άνεμος γυμνή την αγκαλιά του, ο πρόσωπο που σκέπασε σαν μάρμαρο η σιγή. Πόσα σβησμένα βλέμματα κοιτάνε όταν κοιτάζεις, πόσα δεμένα στόματα μιλάνε όταν μιλάς. Ήταν του ήλιου η δύναμη, το ρόδο που οριμάζει, κλειστά παραθυρόφυλλα τα στήθια που αγαπάς. Είναι καρδιές που μάθαμε σαν γράμματα ανοιγμένα, είναι τραπέζια όπου κανείς δεν θα καθίσει πια. Μια μουσική πανάκριβη που γράψανε για σένα τόσες χιλιάδες δάχτυλα για τελευταία φορά. Εσάς που πήρε ο θάνατος βαριά στα δάχτυλά του,
Από τα μάτια σας η αυγή πηγάζει σαν νερό, άστρα σε κάθε μέτωπο και φως τ' αναστημά του. Καμιά ζωή δεν γράφεται χωρίς το δάκρυ αυτό. Ακουμπισμένες δυο εποχές, η μια κοντά στην άλλη, ο πρόσωπο που φώτισε μια μακρινή αστραπή. Ποια θάλασσα ήταν αρκετά μεγάλη για να χωρέσει τον καημό που μάζεψε η ψυχή. Σαν μυθικό τριαντάφυλλο, μια νύχτα ο κόσμος κλείνει. Είναι μια πόρτα όπου κανείς δεν θα περάσει πια. Είναι του Δήμιου η ταραχή, του ήρωα η γαλήνη. Ο ποταμός που κύλησε σαν έσπασε η καρδιά. Χριστέ μου, πώς χαμήλωσαν τα σπίτια μες στο χιόνι, πώς έμοιαζε στο γυρισμό η πόρτα πιο στενή. Σαν κυπαρίσια οι άνθρωποι μαζί, μα πάντα μόνοι, έτσι που μεγαλώσαμε, ποια χώρα μας χωρεί. Ποιος είναι αυτός που στέκεται ο σκοτεινός κοντά μας, ποιος είναι αυτός ο ψήθυρος, αυτός ο κουρνιαχτός. Ποιοι να είναι αυτοί που αυθαίρετα ορίζουν τα όνειρά μας, εκείνοι σαν αγάλματα κι αυτός παντοτινός. Όσες φορές τα κύματα στο μέτωπό μας τόσοι ορμούνε από τα κρεβάτια τους και πέφτουν σιωπηλοί, τόσα κορμιά πώς χάθηκαν, ποιος θα βρεθεί να νιώσει εκείνους που ξεκίνησαν και γύρισαν τυφλοί. Άλλοι καθρέφτες τώρα πια κρατούν την ομορφιά τους, άλλα πουλιά που αδιάκοπα τα έδιωχνε ο καιρός, άλλα καράβια σταματούν όταν σταθεί η καρδιά τους και σ' άλλα στήθια ακούγεται του φεγγαριού ο σφιγμός. Μα πιο βαθιά τα μάτια μας ποτέ δεν προχωρούνε, όσο παλιός κι αν φαίνονταν ο νέος αυτός νεκρός. Πόσοι από μας δεν άκουσαν τα σήμαντρα να ηχούνε και κάθε μέρα ο τύραννος ξυπνούσε πιο σκληρός. Μονάχα ο θάνατος μπορεί τις πολιτείες να πλύνει. Ήρθε καιρός τα χιόνια του να γίνουν ποταμοί. Σε αυτή την έρημη εποχή κανείς δεν είχε μείνει και αυτός που περιμέναμε δεν μπόρεσε να έρθει. Thank you.